Μίλτος, Okay. κύριε Ευχαριστώ πολύ, Νίκο. Ευχαριστώ, Νίκο, για την εξαιρετική, όπως αναμένονταν εξάλλου, παρουσίαση και τα συμπεράσματα και τα ευρήματα. Μία παρατήρηση. Στην αρχή είπες ότι οι χώρες, παλιά μέλη της Ευρωπαϊκής, ιδρυτικά μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή τα μετέπειτα, τυχαίνει ότι οι καμπύλες της γονιμότητας πέφτουν με την ένταξη. Χωρίς να έχω βέβαια τα στοιχεία στη διάθεσή μου, αυτό αντιφάσκει με αυτό που είπες στη συνέχεια, ότι δηλαδή με την αύξηση του πλούτου συσχετίζεται θετικά η γονιμότητα. Αν υποθέσουμε ότι η ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση αυξάνει συνολικά τον πλούτο μιας χώρας και ότι αυξάνει και το αίσθημα ασφάλειας, νομίζω ότι τα γεγονότα αυτά, η ένταξη δηλαδή, θα έπρεπε να αυξάνει τη γονιμότητα. Ερώτηση, παρατήρηση. Δηλαδή βλέπω αντίφαση μεταξύ του γεγονότος της πτώσης της γονιμότητας με την ένταξη, με την θετική συσχέτιση με την αύξηση του πλούτου. Βέβαια. Είναι ενδιαφέρουσα η παρατήρηση αυτή. Αυτό το οποίο όμως έδειξαν οι διαφάνειες είναι ότι μπαίνοντας στην Ευρωπαϊκή Ένωση ξαφνικά εγκαταλείφθηκε η παλιά γονιμότητα και περάσανε σε ένα νέο μοντέλο γονιμότητας πολύ μικρότερες. Και από εκεί και πέρα βέβαια είδανε και το πλούτο τους να αυξάνεται και την ασφάλεια να μεγαλώνει κτλ. Και γι' αυτό υπήρξαν ορισμένες βελτιώσεις στη γονιμότητα μετά που μπήκανε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αλλά η σύγκριση όταν ήταν έξω και όταν μπήκανε είναι συντριπτική και η διαφορά της γονιμότητας είναι τεράστια. Γιατί ξανασχεδίασαν όλη την προοπτική τους. Σου είπαν εδώ πέρα, άμα κάνουμε πολλά παιδιά κτλ., χάσαμε όλες τις ευκαιρίες που είχαν να δημιουργηθούν με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αλλάξανε επίπεδο και στο νέο επίπεδο βέβαια γίνεται αυτό που λέω σιγά-σιγά. Παρατηρείτε αυτό. Αλλά αυτό είναι μικρό. Δεν ξαναφτάνει το ίδιο. Δηλαδή, η Ελλάδα έπεσε από γονιμότητα 2,3, έπεσε στο 1,1. Μετά βελτιώθηκε λίγο, βελτιώθηκε. Τώρα είναι στο 1,2, στο 1,3. Εντάξει, και λοιπόν δεν το ανέτρεψε το άλλο. Αυτό θέλω να πω. Ότι ήταν η ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση ήταν κοσμογονική σημασία για την προοπτική του κάθε νοικοκυριού, έτσι όπως την αντιλαμβανόταν. Έτσι. Ωραία. Μια δεύτερη παρατήρησή μου είναι ότι έχω την εντύπωση ότι η ιδιοκατοίκηση στην Ελλάδα, η απόκτηση σπιτιού είναι από τις υψηλότερες στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είπες ότι ένας από τους παράγοντες που πρέπει να βελτιωθεί, ένα από τα θέματα που πρέπει να βελτιωθούν είναι η δυνατότητα των οικοκυριών να έχουν ένα αξιοπρεπές σπίτι. Ίσως θα πρέπει να μιλήσουμε περισσότερο για κατανομή των κατοικιών παρά για νέα σπίτια. Γιατί σε άλλες χώρες, βλέπε Παρίσι, βλέπε μεγάλες άλλες πόλεις, η κατοικία είναι πολύ ισχυρότερος και δυσκολότερος παράγοντας αρνητικά για τη δημιουργία ενός νοικοκυριού. Και η τρίτη μου παρατήρηση, ερώτηση είναι για τη μετανάστευση. Μιλούμε συνολικά για τη μετανάστευση, αλλά μέσα στη μετανάστευση, μέσα σε αυτόν τον όρο, υπάρχουν πολλές κατηγορίες, άλλες που ενσωματώνονται γιατί θέλουν να ενσωματωθούν, που ενσωματώνονται ευκολότερα, δυσκολότερα, καθόλου κλπ. Γενικά όμως, δυστυχώς, το παράδειγμα, το παγκόσμιο αλλά σίγουρα το ευρωπαϊκό δεν είναι θετικό για τη θετική και παραγωγική ενσωμάτωση των μεταναστών. Ευχαριστώ πολύ. Όσον αφορά τις κατοικίες, τα στοιχεία που έδειξα αφορούσαν όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Προφανώς όμως τα ίδια βλέπουμε τα τελευταία χρόνια και στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα η τελευταία δεκαετία ήταν πάρα πολύ κακή όσον αφορά τις ευκαιρίες ιδιοκατοίκησης, ιδίως των φτωχών νοικοκυριών.